Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τζότζο Ράιντερ και δίπλα μου είναι ο Mr. Virgen. Γεια σας παιδιά. Και σήμερα θα παίξουμε Happy Wheels. Yay! Μάλιστα. Welcome to... Αίματα, μάλιστα. Παππού. Πω. Τι του έκανε. Αυτό. Χοντρή. Μπα. Τι θα γίνει. Δες το κεφάλι της. Χοντρό κεφάλι. Όχ, αυτό Τι θα... πιστεύεις ότι θα είναι. Όχ, δες το σχήμα. Θα τη σκοτεί μέσα. Οκ, ωραίο σχήμα. Μεγάλο, ωραίο. Ζουμερό. Όχ, τι θα του κάνω αυτό τώρα. Μάλιστα. Λοιπόν παιδιά, δεν υπάρχουν άλλα Χριστούγεννα. Χριστούγεννα γιοκ από εδώ και πέρα. Θα γίνω εγώ Άγιος Βασίλης, μην ανησυχείτε. Δες που τον κάρφασαν. Head remove. Κάτι. Μπαπ. Εντάξει, δεν ήταν καθόλου ωραίο. Λοιπόν, εδώ πέρα ήταν έξυπνο. Δεν ήταν Χοντρό, σφαγείο εδώ πέρα, part 2. Ταταρά! Γιάννη, κοίσαμε, με 5 αστέρια. Όχι. Και 1,5 λεπτό μόνο για μία βλακεία, τέλος πάντων. Zombie defense. Λοιπόν, τώρα είμαι εγώ, τώρα παίζω εγώ. Θα παίζουμε μία εγώ και μία Τζότζο Ράιντερ. Λοιπόν, θα διαλέξω... Το παππού. Αυτόν εδώ. Το καλά, το μπάρμπα. Το μοτόρι! Θέλω το μοτόρι μου! Το μοτόρι! Τι κάνω τώρα! Πώς το πετάω! Κάτσε. Ξέρω, πάντως σου έρχονται Press space. γέροι. Press space. Α, με αυτό εδώ τους σκοτώνω και με το space τους πετάω κάτι βλακίες. Space. Όχι, δεν το πέτυχε. Όχι, έτσι. Το ξυρίσαμε το κεφάλι. Έξυπνη πίστα. Δεν ψοφάει. Λοιπόν, το έχουμε. Κατέβασε το. Δεν γίνεται να το κατεβάσεις. Α, και αυτό εδώ. Το πραγματούς. Του σκότωσα. Στο βέλο τον καρφώνει σε μια ώρα. Τι να κάνω. Ζόμπι, αλλά πονάει. Το νιώθει. Φύγει. Σαν εκείνη εκεί κατάντησε. Αυτό εδώ μόνο του στοχεύει. Και τον άλλον πάνω. Έτρεξε πίσω το ζόμπι. Ο γέρος. Ζόμπι είναι. Βλάκα τόσα πολλά ζόμπι είναι. Λοιπόν, βαρετή πίστα. Όχι, σκουπίδια. Δεν σου να κάνει τίποτα εκεί πίσω ή απλά κάτσε και σκοτώνεις όσα ζόμπι βρεις. Λες να πρέπει να το πετάξουμε στα σκουπίδια. Όχι. Είναι βλακεία πίστα. Ξαναπαίξω εγώ μια άλλη. Θα παίξω κάποια άλλη γιατί ήταν πέη πίστα. Matrix. Μ' αρέσουν τα Matrix. Εμένα μ' αρέσει τα Matrix. Όχι ρε που. Όχι. Ταταρά. Τώρα εσύ. Λοιπόν. Πώς το κάνει αυτό. Φύγε εντελώς από εκεί. Φύγε εντελώς. Τα πόδια, εντάξει, δεν πεθαίνεις άμα σκούπουν τα πόδια. Τα καρά, εντάξει, άντε για ανοίξω. Τώρα δεν... Θα κρατήσουμε τη χέστρα. Τη χέστρα πέτατη. Είδες η χέστρα. Η χέστρα έφταιγε. Γι' αυτό παιδιά ποτέ μη χέζετε. Βασικά να χέζετε, αλλά στο παρκάκι. Ή κάπου αλλού, στην αυλή, δεν ξέρω. Αλλά στη χέστρα ποτέ. Θα σας πεταχτεί μια βόμβα. Slow motion πάλι. Slow mo. Ναι, το slow mo. Λοιπόν. Εγώ είμαι slow pro. Εμένα μου αρέσει ο γέρος. Γιόλα! Μ' αρέσει ο γέρος. Τώρα θα σου έρθει άλλο. Πρέπει να σώσω τον ανανά. Πρέπει να σώσω τον ανανά, είδες. Άμα το έσωσα, πρέπει να το σώσω. Άχι! Headshot. Πρέπει να το σώσω. Τώρα θα το σώσω. Το σώσα! Και χωρίς να Λοιπόν, τώρα θα το σώσουμε. Όχι! Έλα εδώ. Θα την κάνουμε την πίστα. Παιδιά, μέχρι αύριο το έχουμε κάνει, σίγουρα. Λοιπόν, ξέρω τι πρέπει να κάνουμε. Απλά πηδάς ψηλά και το πιάσες.
Αυτό το κάνουμε ακουμπά στο πάντο μου, ρε. Τώρα πιάσα! Βαρέθηκα με την πίστα. Αυτό να. Θα τον ονομάσω κάπως. Απλά πήδα. Πήδα. Όντε, γεια. Είσαι άχρηστος, πέθανες, άχρηστε, βλάκα, ηλίθιε. Στο τέλος ήμουνα. Α, βλέπεις και πάλι. Κοίτα πώς το κάνουν οι προ. Φύγε. Κοίτα πώς το κάνουν οι προ. Εσύ θα χάσεις τον νούμπι. Κοίτα πώς είναι κάνει οι προ. Κοίτα πώς είναι κάνει. Πιο ξυστά δεν γινόταν. Πιο νούμπικα δεν γίνεται, άντε φύγε. Εγώ ήμουν winner, εντάξει. Εσύ είσαι άχρηστος. Pretty, pro, hacker. Είσαι pretty. Και τώρα πώς τι κάνουμε με την πίστα. Παιδιά, κοιτάξτε. Κοιτάξτε το νούμπι. Κοιτάξτε πώς τις κάνουμε αυτές τις πίστες. Το είδατε, ρε. Στο μεταξύ. Είμαι Chuck Norris. Είμαι ο Chuck Norris. Και εγώ έγινα winner. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Ναι. Είσαι full άχρηστος. Σιγάρε Jack Norris, σιγάρε, χαίρεσαι που είσαι Jack Norris. Και τώρα. Όχι. Εγώ έγινα winner. Εσύ έγινες winner, εσύ έγινες άχρηστος. Στο τέλος έφτασα. Κοιτάξτε τώρα πώς νικάμε. Κοιτάξτε τώρα. Κοιτάξτε. Ταταρά! Θα κοπεί, δεν με νοιάζει. Ο Τζούλιο δεν την κατάφερε, οπότε την πίστα που δεν υπάρχει. Εγώ το έκανα, απλώς έβαλα τη φωνή του από πάνω μου. Καλάθι σε λιγότερα δεύτερα από σένα. Σκάσε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ είναι το τέλος του βίντεο. Κάντε like, subscribe και στο Spyre.gr και αφήστε comment για περισσότερα.